Αυξάνεται το βάρος μου αν τρώω αργά το βράδυ? Είναι μια συνήθιση ερώτηση που κατά καιρούς την ακούω στο γραφείο. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε λοιπόν καλά, δεν είναι ένα γεύμα αυτό που θα αυξήσει το βάρος μας, αλλά η συνολική πρόσληψη θερμίδων που καταναλώνουμε μέσα στη μέρα. Όσον αφορά λοιπόν το βραδινό, θα πω και ναι και όχι αν βοηθάει στην αύξηση του βάρους. Και αυτό γιατί, παιδιά? Για παράδειγμα, εάν όλη τη μέρα μείνετε νηστικοί και αργά το βράδυ καταναλώνετε τακτικά γεύματα αυξημένα σε λιπαρά, ναι, ενδέχεται σε βάθος χρόνου το βάρος σας να αυξηθεί. Αν όμως στα πλαίσια μιας ισορροπημένης διατροφής, όπου τρέφεστε σωστά από όλες τις τροφές, γυρίσετε το βράδυ και νιώθετε πείνα, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να μείνετε νηστικοί. Είναι καλό να καταναλώσετε ένα γεύμα το οποίο δεν θα εμπεριέχει μεγάλη ποσότητα λιπαρών, για να σας κρατήσει χορτά τους και να βοηθήσει το μεταβολισμό σας και την όρεξή σας, γιατί πιστέψτε με, αν παραλείψετε το βραδινό την επόμενη μέρα, ενδέχεται να πεινάτε πολύ περισσότερο. Είμαι εδώ λοιπόν πάντα για να σας βοηθάω και να τρέφεσαι σωστά και να αποκτάς πάντα μια καλύτερη σχέση με το φαγητό.